Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Γιώργος, είμαι από το 97,6 στο Sport FM. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Από το έδρα Sport είμαι για μια κλήρωση που είχε γίνει τόσο καιρό με το iPhone το 7. Δεν ξέρω, εγώ δεν ακούω καθόλου ραδιόφωνο. Κληρωθήκατε στην τύχη. Ναι, και τι θέλετε. Έχετε κερδίσει ένα iPhone 7. Ναι, και πώς θα το πάρω αυτό. Αυτό για να το παραλάβετε, απλώς θα μου πείτε κάποια στοιχεία για να το στείλω στο courier ή θα μου πείτε κάποια στοιχεία για να σας το στείλω στην ΕΛΤΑ. Αν φοβάστε ότι είναι κάποιο είδους τζιχαντιστική επίθεση, δεν χρειάζεται να μου πείτε τα στοιχεία του σπιτιού σας. Απλώς το πιο κοντινότερο σημείο στο ΕΛΤΑ και εγώ θα σας το μεταφέρω εκεί πέρα ένα καινούριο brand new iPhone 7 64GB με μπροστινή κάμερα και πίσω πόρτες και είναι πισωκίνητο και είναι 34 κυβικά. Και είναι πισωκίνητο. Τι παίρνω, αμάξι ρε παιδιά κίνητο. Ποιον πάντα να δουλέψετε. Όχι, το πισωκίνητο σε αυτήν την περίπτωση είναι για το ηχείο. Είναι πίσω από την πλάτη, στην πάνω γωνία. Που γίνονται ή να μην τα πιστέψω. Ορίστε. Να τα πιστέψω με αυτά που γίνονται. Να τα πιστέψετε, άμα θέλετε γράψτε. Γράψτε στο Google iPhone 7 back, πώς λέγεται τα εγγλέζικα, δεν ξέρω αγγλικά. Πίσω κίνητο, back, δεν θυμάμαι, back κάτι. Ωραία, και από μένα τι θέλετε, να σας πω ποια ΕΛΤΑ είναι κοντά. Ναι, δηλαδή που θέλετε να σου στείλω και με ποιο τρόπο, δηλαδή άμα θέλετε να σου στείλω είτε σε κάποιο είδους courier, είτε με το courier, είτε να σου στείλω στο κοντινότερο ΕΛΤΑ, ό,τι θέλετε. Ωραία, στο κοντινότερο ΕΛΤΑ. Ποιο είναι το κοντινότερο ΕΛΤΑ σας? Βύρονας. Μισό λεπτάκι, Βύρονας. Εγώ πληρώνω κάτι. Τίποτα καλέ. Απλώς θα σου στείλω και θα το ανοίξετε σε μια κεντρική πλατεία μόνο και θα φωνάξει τα Allahu Akbar. Καλά παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. iPhone 7. Δεν με ενδιαφέρει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μήπως είναι και ο Jimmy's? Κάποιο λάθος κάνετε. Πλάκα κάνω, ναι, προφανέστατα. Δεν είναι iPhone 7, βόμβα είναι, θέλετε να το κάνουμε. Όχι, δεν θέλουμε. Άντε, γεια. Θα σας πληρώσουμε πολλά λεφτά. Δεν θέλουμε. Και 5 ευρώ έτσι και παστορμαδόπιτα. Μου το έκλεισε.